Ξαφνικά είχε καταντήσει η BMW Mini. Καλημέρα, καλημέρα. Με βλέπετε με ροζ μπλούζα και λίγο μαύρισμα γιατί εχθές ήμουνα στο Ακρόπολης Rally, στο κεφαλάρι, για το οποίο θα δείτε vlog σε μια εβδομάδα από αυτό το vlog. Λοιπόν, θέλω να βάλω αυτό το logo στην αρχή αυτού του vlog με αφορμή το τελευταίο Karmit, να κάνω κάποιες ανακοινώσεις. Τι είναι το Hellenic Spot ακριβώς? Αυτό το τελευταίο 48ωρο έχω κάνει αυτή την κουβέντα και με τον εαυτό μου και με πάρα πολλούς από εσάς, να μπορώ να καταλάβω πώς είναι ο καλύτερος τρόπος να το περιγράψω σε εσάς που δεν ξέρετε ποιο είναι το όραμα. Και ερχόμαστε όλοι μαζί, αρκεί να είναι άτομα που όντως γουστάρουν το petrolhead hobby, όπως βλέπουμε σε άλλες χώρες, ειδικά εγώ δηλαδή που πήρα έμπνευση από την Αμερική όταν ήμουν παιδί. Είναι ο τρόπος που μπορείς πραγματικά να ασχοληθείς με όλη την γκάμα της αυτοκινητιστικής εξέλιξης, αλλά και σαν κοινωνία. Ερχόμαστε όλοι μαζί και σαν φίλοι και σαν Έλληνες και σαν λαός. Από εκεί και πέρα προσπαθώ το Hellenic Spot να μιλάει από μόνο του. Το Hellenic Spot προφανώς είναι ανοιχτό σε όλους, αλλά δεν είναι για όλους. Εγώ σαν Άλεξ, μην ξέρετε όλοι, είμαι και ανοιχτός και γουστάρω, δηλαδή να είμαστε έτσι όλοι πιο ακομπλεξάριστοι που λέει ο λαϊκός ο Έλληνας, τέλος πάντων. Αυτά, σας αγαπάω και enjoy the vlog. Λοιπόν, πρώτη φορά που κάνουμε vlog με Karmit. Πάμε τώρα να πάρουμε τον αδερφό μου παρέα, να τελειώσουμε το στήσιμο και σας περιμένουμε εκεί. Λοιπόν, τον βρήκαμε, τον πήραμε. Καλώς σας βρήκα εγώ. Και αυτός εδώ είναι που κάνει όλο το rap στα τραγουδάκια. Μισό λεπτό γιατί κάνω μια προσπέραση. Ακολουθεί το vlog με αυτόν εδώ, με μια μικρή ας πούμε φάση εδώ με τον αδερφό μου για να τον γνωρίσετε λίγο καλύτερα ως rapper των vlog. Φτάσαμε στο χώρο, έχουν έρθει οι πρώτοι, ξεκίνησε η μουσική. Το καλύτερο φωτογράφο του κόσμου. Και επειδή πάρα πολύ τελευταία παντρεύεστε και κάνετε παιδιά και τα βαφτίζετε, αυτός εδώ είναι ο δικός σας. Λοιπόν, για ποιο λόγο πήρα wagon? Για αυτόν τον λόγο. Τώρα θα κάνω ένα live demonstration. Με αγάπη. Με αγάπη και τρυφερότητα πάντα. And I don't know how to open it. It's upside down. Don't film that. It's very warm in here, man. Yeah. Sweet, I'm so tired. Every dog must have his day. Sweet, I'm so tired. Sweet, I'm so tired. You treat me this way. I'm sick and then I'm sweet, I'm so tired. Sweet, I'm so tired. Λοιπόν, είχε γίνει ένα μεγάλο fail πριν από 1,5 χρόνο. Με αυτόν εδώ. Εγώ δεν έκανα τίποτα. Προσπαθήσαμε να κάνουμε ένα podcast που θα έβγαινε 2 ώρες, βγήκε 5 ώρες. Βγήκε παραπάνω από 5 ώρες, απλά κοιτάζει να κόψει. Ναι, και είναι η στιγμή να το γνωρίσετε πρώτη φορά εδώ τελικά. Και απλά βγήκε εντωμεταξύ. Βγήκε όπως τραβήχτηκε, βγήκε. Δεν έμεινε τίποτα. Δεν μας ήθελε, αλλά. Είχε ένα καλό όμως. Κάναμε πάρα πολύ ωραία διαρρύθμιση στον γκαράζ, την οποία είχα πει ότι θα την κρατήσω, αλλά τελικά με διώξα. Βέβαια το γκαράζ αυτό τώρα. Μας χαιρέτησε, έβαζε και μας χαιρέτησαν κι άλλα, αλλά πήγαμε σε καλύτερα. Όλα για καλό. Αυτά. Λοιπόν, από εδώ ο Άλεξ. Hello. Ό,τι και να κάνουμε είναι ο πρώτος που έρχεται, γιατί είναι ο πρώτος που πρέπει να φύγει. Με αυτό εδώ. Hello. Σ' αρέσει? Ναι, προφανώς. Ναι, το αγαπάει. Τι νομίζετε το έχω? Το έχεις βάλει αγγελία, αλλά Το έχω βάλει πολύ ακριβά, αλλά τι να κάνουμε, δεν φεύγει. δεν θες να Δεν φύγεις. θέλω να το δώσω. Δεν θέλω να το δώσω. Αυτά. Καλύτερα, μην το δώσει ακόμα γιατί Sweet, I'm so tired. You treat me this way. κεραμικά φρένα. Sweet, I'm so tired. Επίσης τυχαίνει να απολύτε και αυτό το RS4. Sweet, I'm so tired. Τυχαίνει να απολύτε και αυτό το Mi 3. I'm so tired. Τυχαίνει να απολύτε και αυτό το Mi 3. Πάρτε το.
Λοιπόν, ως ωραίοι και πιστοί, είστε αρκετοί που έχετε έρθει από νωρίς και τα λοιπά και τα λοιπά. Δεν έχουμε ιδέα τι θα γίνει σήμερα, αλλά είμαστε χαρούμενοι. Γίνεται και το Acropolis Rally, έχουμε έναν ανταγωνιστή δηλαδή στο χώρο τώρα. Επίσης, επειδή το κάθε vlog από εδώ και πέρα πρέπει να σας θυμίζω ότι έχουμε merch, τώρα που είναι καλοκαίρι έχει καπελάκι. Ναι. Big boss is here. Hey guys. Off-road coach and overlanding legend. Τέλος πάντων. Τέλος πάντων. Nice. Dear Planet Earth, the best car community in the world happens to be Greek, and it is named Hellenic Spot. Θα έρθει vlog και με το GTR, για τώρα υπάρχει άρθρο στο site, αλλά ήθελα να σας πω μερικά πράγματα από την καρδιά μου ή τις σκέψεις μου τέλος πάντων. Το Hellenic Spot, ναι μεν community vibes και όλα αυτά, θέλω να σας φέρω λίγο όλους μαζί από όλες τις άκρες. Τι εννοώ, δηλαδή υπάρχει το Speed Sector που είναι τα supercar από τη μία άκρη, το Paradox που είναι τα fixed stands, στήσιμο, ξέρω εγώ, show car και έτσι. Και μετά υπάρχει το Hellenic Spot που φέρνω μαζί τις δύο αυτές άκρες, ας πούμε, λίγο τους off-road, λίγο το ένα, λίγο το άλλο, το τρίτο, το πέμπτο και φτάνουμε εδώ στο 7ο. Λοιπόν, το συγκεκριμένο meet έκανα λίγα λάθη, δεν πειράζει, μαθαίνουμε. Ξέρω ότι θέλετε και τι πρέπει να κάνω εγώ καλύτερα και παραπάνω, περισσότερο. Δεν πειράζει, ένα πείραμα είναι όλο αυτό. Μας αρέσει, μου αρέσει και εμένα προσωπικά. Δηλαδή, από παιδί ήθελα πάντα να δω αυτό το πράγμα που γίνεται στην Αμερική, που έρχονται όλοι μαζί από όλες τις πλευρές, ας πούμε. Γιατί πιστεύω ότι για όσους θέλουν πραγματικά να ασχολούνται με τα αυτοκίνητα, ναι, μεν υπάρχουν τα ψαγμένα αυτοκίνητα και υπάρχουν τα αυτοκίνητα που τα έχουμε ψιλοβαρεθεί, αυτά που μας πετάει το Instagram, ας πούμε, όλη την ώρα. Δηλαδή, καλή ώρα το GTR, εντάξει, το έχουμε ξεφτυλίσει λίγο. Εγώ πιστεύω και αυτό που θέλω δηλαδή να κάνω, μεγαλώνοντας δηλαδή από παιδί, από το σχολείο, να φέρνω όλες τις πλευρές μαζί. Νιώθω ότι υπάρχει Sony και Ντε μια τάση του συνδυασμού, του να πεθάνει η κατσίκα του γείτονα και δεν ξέρω τι, και του βοηθάω τον συνάνθρωπό μου, και αυτό το πράγμα μαζί δεν πάει. Δηλαδή πρέπει να έχει το ένα ή το άλλο. Εγώ λέω να γύρουμε προς το δεύτερο, να κάνουμε το σωστό, να έρθουμε όλοι μαζί, σαν αδέρφια, και να έρθουμε μαζί και σαν λαός στο συγκεκριμένο χόμπι. Τώρα σας λέω λίγο τις σκέψεις μου και αυτά, τα έχω να πω. Και νομίζω ότι με τον ίδιο τρόπο που η ποικιλία στα αυτοκίνητα έχει τη φάση της, γιατί βλέπεις πραγματικά πόσα μυαλά έχουν να προσφέρουν κάτι για τόσα πολλά προβλήματα με τόσες λύσεις, το ίδιο πράγμα και με εμάς μεταξύ μας. Αυτά για τώρα. Συνεχίζουμε δυνατά. Enjoy και thanks. Τελικά έχει καταντήσει BMW Meet.